Αντιμετώπιση υπέρτασης με σπόρους καρπουζιού. Ένα απλό, παραδοσιακό αφέψιμα που μπορεί να βοηθήσει στη φυσική ρύθμιση της αρτηριακής πίεσης. Κοπανισμένοι σπόροι καρπουζιού, σιγοβρασμένοι και συνδυασμένοι με μέλι, μια συνταγή που έχει χρησιμοποιηθεί από παλιά για την υπέρταση. Είστε στο πολυθεματικό κανάλι Μέα Κόλπα και πριν συνεχίσουμε θυμηθείτε να κάνετε εγγραφή όσοι δεν το έχετε ήδη κάνει, να μας δώσετε ένα like, να κοινοποιήσετε το βίντεο και να ενεργοποιήσετε το καμπανάκι για να ενημερώνεστε άμεσα για τα καινούρια βίντεο. Οδηγίες για να φτιάξετε το αφέψιμα. Ρίχνετε 1/4 του φλιτζανιού κοπανισμένους σπόρους καρπουζιού σε 2 φλιτζάνια νερό. Σιγοβράζετε το μείγμα για 15 λεπτά. Στραγγίζετε και προσθέτετε μέλι ως γλυκαντικό. Το καρπούζι χρησιμοποιείται από παλιά για την αντιμετώπιση της υψηλής αρτηριακής πίεσης. Και επειδή στο κανάλι μας υπάρχουν κι άλλα βίντεο σχετικά με το θέμα που μόλις ασχοληθήκαμε, σας προτείνω να δείτε μερικά. Οι σύνδεσμοί τους βρίσκονται από κάτω στην περιγραφή.